Παραμένουμε στην πλατφόρμα μεταγλωτιστές.info. Πάμε να βρούμε το ένατο εργαστήριο, το οποίο εκτός από τις σημειώσεις και τα διάφορα τεστ περιέχει και το φάκελο thermostat που είναι σε μορφή zip. Πατάμε να τον κατεβάσουμε. Άμα μας παραπέμψει ότι μπορεί να έχει ιό, θα πατήσουμε εμείς για τήρηση για να κατέβει και το ανοίγουμε. Θα το κάνουμε extract σε ένα δικό μας φάκελο. Κατά προτίμηση στο D το κάνουμε συνήθως στα εργαστηριακά μαθήματα. Ωστόσο, εγώ εδώ θα το κάνω στο C. Φτιάξτε ένα φάκελο, ονομάστε το όπως νομίζετε. Εγώ εδώ θα το ονομάσω compilers. Εάν δουλεύετε σε κοινούς υπολογιστές, σε κάποιο εργαστήριο π.χ., καλά είναι να το βάλετε και το επίθετό σας να φαίνεται. Και κάνουμε extract εδώ. Ωραία, πάμε να ανοίξουμε τώρα τα περιεχόμενα να δούμε τι περιέχει αυτός ο φάκελος. Περιέχει το lex 3. Μπορούμε να το ανοίξουμε, είναι ένα αρχείο, από το όνομα καταλαβαίνουμε ότι είναι αρχείο λεξικού αναλυτή. Και να το ανοίξουμε με το notepad να το δούμε. Είναι πάρα πολύ απλό. Περιέχει το 0 έως 9 συν και επιστρέφει το token number, τις λέξεις heat, on, off, target, temperature και αγνοούμε το τέλος γραμμής και τα κενά. Στη συνέχεια έχουμε το SID3, το οποίο είναι το αρχείο του συντακτικού αναλυτή, το αρχείο εισόδου. Αν το δούμε λίγο, θα δούμε ότι έχει αυτήν εδώ τα token που είδαμε προηγουμένως, τα έχουμε δηλώσει εδώ μέσα και έχουμε αυτήν εδώ τη γραμματική, η οποία γραμματική ξεκινάει από το commands, το αναλύει σε command και μετά έχουμε είτε δύο τύπους εντολών, τη hit switch ή τη target set και την hit switch, η οποία τελικά αναλύεται σε talk hit και state, δηλαδή στην λέξη hit ακολουθούμενο από τη λέξη που εκφράζεται το state, το οποίο μπορεί να είναι η λέξη on ή off. Επομένως αυτό εδώ αναγνωρίζει την εντολή hit on ή την εντολή hit off και χτυπώνει το αντίστοιχο μήνυμα hit turned on or off. Και η target set, η οποία αναγνωρίζει πρώτα τη λέξη target μέσα από το token talk target, τη λέξη temperature μέσα από το token talk temperature και κάποιον αριθμό, θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε αριθμός, μέσα από το token number. Και χτυπώνει το μήνυμα temperature set. Τι άλλο έχουμε τώρα στο φάκελό μας? Έχουμε το αρχείο δέσμης mkparse3, το οποίο το ανοίγουμε με δεξί-κλικ και edit και κοιτάζουμε εδώ πέρα να είναι τα μονοπάτια μας σωστά. Έχουμε δηλαδή C, yak, B, yak, εκεί που έχουμε τοποθετήσει το B, yak, C, lex, flex, εκεί που έχουμε τοποθετήσει το flex και τους δάμε να τρέξει, βλέπουμε το lex 3. Πολύ όμορφα. Συνεχίζουμε. Όλοι οι φάκελοι προσέχουμε να είναι CTC, γιατί εδώ έχουμε εγκαταστήσει την Turbo C και αυτό. Το RunZKC3 είναι ένα αρχείο το οποίο χρησιμοποιείται για να τρέξουμε το συντακτικό αναλυτή πάνω σε ένα συγκεκριμένο αρχείο με συγκεκριμένη είσοδο, όπως για παράδειγμα το test SID3. Δηλαδή θα το δούμε στην πορεία αυτό πώς γίνεται, αλλά θα μπορούσαμε στο test SID3 να βάλουμε κάτι τέτοιο. Hit on, target temperature 25, hit off, τρεις διαφορετικές εντολές και το αποθηκεύουμε και θα το δούμε μετά πώς τρέχει. Για να δημιουργηθεί ο συντακτικός αναλυτής τώρα, εφόσον ελέγξαμε τα μονοπάτια πριν στο mkparse3, αν το κάνουμε ένα απλό διπλό κλικ, θα τρέξει και θα δημιουργηθεί το αρχείο, μεταξύ άλλων, δημιουργείται το lexpc.c, το οποίο είναι ένα ενδιάμεσο αρχείο σε γλώσσα C που παράγεται και δημιουργείται το αρχείο κεφαλίδας psitab.h, ένα ακόμα αρχείο ενδιάμεσο το psitab.c και τελικά είναι ο συντακτικός μας αναλυτής, ο οποίος είναι στο ZKI. Αν τον τρέξουμε με ένα διπλό κλικ και γράψουμε μια οποιαδήποτε εντολή hit on από αυτές που είχαμε πει, βλέπουμε ότι μας εκτυπώνει και το αντίστοιχο μήνυμα. Επομένως έχει αναγνωρίσει την εντολή hit on. Για να δούμε όμως τώρα πώς θα το τρέξουμε
μέσα από command prompt για ένα ολόκληρο αρχείο όπως ήταν, είπαμε, το test seed3. Ξεκινάμε. Στην έναρξη γράφουμε cmd για να βρούμε το command prompt. Εδώ με cd. Μεταφερόμαστε ένα φάκελο πίσω, cd. Ακόμα πιο πίσω, και τώρα πάμε cd compilers για να μπούμε στο φάκελο compilers, cd thermostat, και εδώ τώρα θα γράψουμε την εντολή run zkc3 κενό και το όνομα του αρχείου στο οποίο θέλουμε να εφαρμόσουμε την συντακτική ανάλυση, test seed3. Θυμίζω ότι αυτό περιέχει μέσα την εντολή hit on, target temperature με έναν αριθμό του 25 στην προκειμένη περίπτωση, και hit off. Για να δούμε τι αποτέλεσμα έχουμε. Hit turned on or off, temperature set, hit turned on or off για το hit off, για το κλείσιμο. Και αυτό ήτανε.